Ήξερες ότι το ανθρώπινο σώμα έχει 5 με 6 λίτρα αίμα? Επίσης, το 7% του βάρους σου είναι αίμα. Μιλώντας για αίμα, έχεις ακούσει ποτέ σου? Εντάξει, τελείωσες? Δεν χρειαζόταν να ανακατευτείς. Σίγουρα θα πέθανε πιο γρήγορα με σφαίρα παρά με την πολυλογία του. Αυτά τα πράγματα θέλουν σχέδιο. Δεν τρέχει η γρήγορα στο μήλο. Θύμισε μου γιατί δουλεύουμε μαζί. Ίσως γιατί οι προηγούμενοι σκοτώθηκαν από τη βαρεμάρα. Εκτιμώ πολύ το γεγονός ότι είσαστε τόσο καλοί στη δουλειά σας. Αλλά θεωρώ περίεργο να έρχεστε μέσα στο μαγαζί μου μεσημεριάτικα, λουσμένοι μες στο αίμα. Α, ναι, συγγνώμη. Εδώ, ο άλλος πυροβόλησε το θύμα, όσο του εξηγούσα σημαντικές πληροφορίες για το αίμα του. Α, ναι, γιατί ξέρεις, δεν θα γινώσουν χάλια έτσι όπως θα τον έκοβε σε κομματάκια. Το κλειδί το πήρατε? Εδώ το έχω. Ωραία. Τώρα μένει μόνο άλλος. Το ημερολόγιο άλλος θα το έχει στα χέρια του. Δεν νομίζω ότι θέλει να ρισκάρει να χαθεί. Περιέχει τα ονόματά μας και όλα μας τα στοιχεία. Που περιττό να σας πω τι θα γίνει να πέσει στα χέρια των μπάτσων. Θα το φυλάει σαν τη ζωή του. Έχεις τίποτα άλλο, καμιά άλλη πληροφορία για αυτόν? Μόνο ότι είναι τρομερά επικίνδυνος. Θα δημιουργήσει πολύ περισσότερα προβλήματα από το προηγούμενο. Λεκέδες από αίμα στα ρούχα μας. Α, και μην ξεχνάτε. Ό,τι και να γίνει, δεν πρέπει να ανοίξετε αυτό το τετράδιο. Έχει μέσα πληροφορίες που δεν είναι για τα δικά σας μάτια. Άστο πάνω μας. Άντε, καλό κυνήγι. Λοιπόν, εσύ θα μπεις μες στο κτίριο και εγώ ανοιχνεύσω τον περίγυρο. Και γιατί να γίνω εγώ χάλια μέσα στο κτίριο? Και εγώ κάτω από κάμψη. Ρίξε το όπλο. Αργά, αργά. Κλώτσα το προς τα εδώ. Α, βλέπω εσύ. Δεν τσιγκουνεύτηκες σφαίρες μου καθόλου, Πρέπει να βρούμε το ημερολόγιο. Ναι, μάλιστα. Λοιπόν, πήγαινε στα μάξι, ψάξω να το βρω.
κατευθέω εγώ. Με απείλησαν, σου λέω. Εσύ δεν πουλάς ιαπωνέζικα κόμικ στο μαγαζί σου? Ναι. Ήξερες ότι οι Ιάπωνες πιστεύουν πως η ομάδα ματός σου κρίνει και το χαρακτήρα σου? Μα τι σχέση έχει αυτό? Καμία, υποθέτω.